Είναι, αγαπητέ, και συγχαρητήρια για την εκτίμηση σου, ότι το πρόβλημα αυτό πολλαπλασιάζεται επί εβδομάδας λόγω όχι αδιαφορίας, κάλυψη κάποιων υποστατικών από τις αρμόδιες υπηρεσίες. Δεν καταλάβα, εσείς καταλάβατε. Θα σας εξηγήσω. Κάλυψη περιστατικών από τους αρμόδιους. Ναι. Θα σας εξηγήσω. Υπάρχουν 2-3 υποστατικά στην Κύπρο, τα οποία είναι υποστατικά για γκέι. Που δεν είναι ρατσιστής. Υποστατικά, όχι. Ναι. Δεν είναι ρατσιστής, αλλά όπως γνωρίζουν όλοι και οι επιστήμονες, είναι πιο εύκολα μεταδοθεί η ασθένεια αυτή. Τα οποία υπάρχουν είστε ρατσιστής. Συγγνώμη, είστε ρατσιστής. Και να σας πω και το γιατί. Διότι το να πηγαίνει κάποιος σε ένα χώρο δεν σημαίνει ότι θα προκαλέσει πρόβλημα στους υπόλοιπους. Είναι ρατσισμός αυτό που είπατε. Μπορούμε να τον αφήσουμε να ολοκληρώσει και να σχολιάσει αμέσως. Παρακαλώ, κύριε Γιώργο. Δεν ξέρω γιατί εσύμωσετε. Διότι θεωρείτε ότι επειδή κάποιος πηγαίνει σε ένα χώρο, είτε straight είτε gay, είναι περισσότερο επικίνδυνος για τους συνανθρώπους του. Για τα συγκεκριμένα υποστατικά, κύριε Ραμπασική, να ολοκληρώσω. Ολοκληρώστε, κύριε Γιώργο, ολοκληρώστε και θα σχολιάσουμε μετά. Εγώ δεν κατάλαβα ακόμα. Στα συγκεκριμένα υποστατικά υπάρχουν δωμάτια τα οποία ομαδικά μπαίνουν μέσα και είναι χωρίς φως. Τα ονομάζουμε dark room. Ναι, δεν το ξέρα, τώρα το ακούνε. Έχουμε κάνει καταγγελίες επανειλημμένως στις τοπικές αρχές, στο αρχηγείο παντού. Και πριν να μπει σε αυτά τα δωμάτια, στα υποστατικά αυτά πουλούσαν τα ονομαζόμενα poppers, για να είναι πιο εύκολο. Τώρα σας λέω ότι δεν έχω ιδέα τι μου λέτε, τι είναι αυτά. Να με προβληματίζει πως ο κύριος ξέρει τόσα πολλά. Μπορεί να αστυνομικός, ξέρω εγώ. Μπορεί να είναι στην κύριε Γιώργο, συγγνώμη, αλλά αυτό είναι το πρόβλημα σου, πως τα γνωρίζω. Ναι, γιατί κάποιος ο οποίος θέλει να βγει να κατηγορήσει πρέπει να λέει και ποια είναι η πηγή του. Αυτό λέω εγώ. Θα σας την πω εκτός αέρας. Κύριε Γιώργο, νομίζω είσαι και εσείς που συμμετέσχετε στη συγκάλυψη του για να θυμώνετε τόσο πολλά. Κύριε Γιώργο, όχι. Δεν είναι το θέμα σας. Πώς μεταδίδεται ότι η ασθένεια αυτή εβδομάδα με εβδομάδα, το θέμα σας είναι γιατί το αναφέραμε. Κύριε Γιώργο, όχι. Τι είναι μας είπατε ότι πίνουν κάτι, αν κατάλαβα σωστά. Τα poppers είναι μια ουσία την οποία την παίρνεις και ζαλίζεσαι. Μάλιστα. Και το ξέρω λόγω εργασίας, για να μην νομίζει ο κύριος ότι εγώ το ξέρω λόγω κάποιου άλλου λόγου. Κύριε Γιώργο μου, συνεχίστε σας παρακαλώ, αλλά ολοκληρώστε, ναι. Αυτά τα υποστατικά τα έχουν καταγγείλει και αυτά που συμβαίνουν τα έχουμε καταγγείλει και στις τοπικές αρχές και στο αρχηγείο. Δυστυχώς, αποστατικά με αυτά τα δωμάτια συνεχίζουν να λειτουργούν. Εβδομάδα με εβδομάδα, δεκάδες άτομα σε αυτά τα δωμάτια μπαίνουν, βγαίνουν, χωρίς να ξέρεις ούτε ποια πρόσωπα είναι, διότι είναι, από ό,τι καταλάβα γνωρίζει ο κύριος, είναι τα dark room. Είναι τα dark room. Ναι. Υπάρχουν αυτά τα δωμάτια που λέτε, αυτά τα υποστατικά, όπως τα λέτε, είναι κλαμπ, ας πούμε, είναι πορνεία. Να τη θέσω την ερώτηση κοινικά. Ή είναι κλαμπ και έχουν και κάποια δωμάτια πάνω για αυτούς τους λόγους που μας λέτε. Όχι, είναι κλαμπ τα οποία υπάρχει το δωμάτιο για εξυπηρέτηση των πελατών, για να έρθουν περισσότερους πελάτες. Ναι. Και λοιπόν, καταγγείλατε αυτή την ανεξέλεκτη και την επικίνδυνη, ίσως με αυτά τα χάπια που μας λέτε, συμπεριφορά και κανένας δεν ασχολείται. Μάλιστα. Εκτός αέρας θα σας πάρω, κύριε Γιώργο, εγώ για να μου δώσετε κάποια στοιχεία, διότι αν κατάλαβα είναι 3 υποστατικά, φαντάζομαι σε 3 πόλεις ή και παραπάνω, δεν ξέρω. Ή είναι στην ίδια πόλη. Κύριε Γιώργο. Συγγνώμη. Είναι σε διαφορετική πόλη. Είναι σε διαφορετική πόλη. Εγώ από τη Λάρνακα, το ένα είναι στη Λάρνακα και το άλλο είναι στη Λεπεστό. Είναι δύο δηλαδή, ένα στη Λάρνακα και στη Λεπεστό. Ο κύριος πήρε δίπλα σας, θύμωσε πάρα πολύ. Παρεξήγησε την αναφορά, να σας πω γιατί. Διότι αυτά τα ίδια πρέπει να υπάρχουν και για ετεροφιλόφιλα ζευγάρια. Ναι ή όχι. Λέω, αυτά τα ίδια κλαμπς με δωμάτια πρέπει να υπάρχουν και για ετεροφιλόφιλα ζευγάρια. Ναι ή όχι. Μα και εκεί είναι επικίνδυνα τώρα. Συμφωνώ. Άρα με το να εστιάζουμε σε ένα μέρος του... στα χάπια.
Δεν είναι χάπια. Τα απόκριες δεν είναι χάπια. Δεν υπάρχουν για νεροδέφροφιλα. Δεν υπάρχουν αυτά τα κράτια. Ούτε ομοφυλόφιλα ούτε ετεροφιλά. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Γιώργο. Θα πάρουμε και εμείς την αστυνομία μετά και από Δευτέρα να δούμε τις καταγγελίες τις συγκεκριμένες.